Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Σκοπός αυτού του βίντεο είναι να μας βοηθήσει στον τρόπο που πρέπει να σκεφτόμαστε αν και εφόσον θέλουμε να προβούμε σε αγορά ενός πιο εξειδικευμένου καλαμιού ψαρέματος για τις τεχνικές του spinning. Θα μιλήσουμε για τον τρόπο και το σκεπτικό που πρέπει να έχουμε πίσω από αυτή την απόφαση. Σήμερα θα σας πω λοιπόν σύντομα δύο λόγια για το με ποια κριτήρια καλό είναι κάποιος να προβεί στην αγορά ενός ακριβού καλαμιού και γενικότερα ακριβού εξοπλισμού. Το βίντεο θα είναι σύντομο και πρακτικό, οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Πρώτο και βασικότερο είναι η εμπειρία που έχουμε αποκτήσει με τα ήδη υπάρχοντα εργαλεία μας. Δηλαδή να έχουμε αφιερώσει χρόνο ψαρεύοντας και έχοντας αποκτήσει μια πλήρη άποψη και εικόνα για το τι μπορούν να κάνουν στα χέρια μας με τα τεχνητά που δουλεύουμε στα μέρη και τις συνθήκες που ψαρεύουμε. Αυτό είναι κάτι πολύ βασικό, καθώς μόνο έτσι θα μπορούμε να γνωρίζουμε επίσης και για το που υστερούν. Εφόσον λοιπόν έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο, ο επόμενος πολύ βασικός παράγοντας είναι να γνωρίζουμε τι θέλουμε και γενικότερα να έχουμε μια πλήρη επίγνωση των αναγκών μας, καθώς μόνο έτσι θα μπορούμε να απομονώσουμε τις επιλογές μας και να επικεντρωθούμε μόνο σε αυτά τα οποία θα μας είναι πραγματικά χρήσιμα. Όπως γνωρίζουμε, τα ακριβά καλάμια απευθύνονται πάντα σε πιο εξειδικευμένες καταστάσεις και τρόπους χρήσης. Οπότε πρέπει να αποφασίσουμε τι θέλουμε να κάνουμε. Θέλουμε να ψαρεύουμε λαβράκια σε παραλία με κόντρα καιρό? Θέλουμε να ψαρεύουμε μεγάλα γοφάρια με τεχνητά επιφανείας? Θέλουμε να δώσουμε μήπως περισσότερη έμφαση στους λούτσους με σιλικόνης αργά το βράδυ? Ή μήπως θέλουμε να ψαρεύουμε από βράχια με ένα πιο δυνατό καλάμι για μανάλια και τονοειδή? Εφόσον λοιπόν μπορούμε να απαντήσουμε σε αυτές τις ερωτήσεις μόνοι μας, τότε μπορούμε να ψάξουμε και τα κατάλληλα εργαλεία. Κάθε καλάμι θα έχει μια καλύτερη απόδοση σε πιο συγκεκριμένες χρήσεις. Οπότε ακόμα και να μην γνωρίζουμε το τι ακριβώς να κοιτάξουμε, σίγουρα κάποιος άλλος με περισσότερη εμπειρία μπορεί να μας βοηθήσει. Πρέπει να ξέρουμε τι ακριβώς ψάχνουμε. Για παράδειγμα, ξέρω ότι θέλω να ψαρέψω λαβράκια από παραλία με κύμα. Τι θέλω? Ένα καλάμι μακρύ, από 2,70 έως 3,30 μέτρα. Με τι θέλω να ψαρέψω? Με μεγάλα τεχνητά, 15 έως 20 εκατοστά. Πόσα γραμμάρια? 20 έως 40 γραμμάρια. Τι θα κοιτάξω λοιπόν? Ένα καλάμι με casting weight μέχρι 50-60 γραμμάρια. Θέλω τα τεχνητά μου να δουλεύουν με πολλά jerk, με παύσεις, stop and go, ή θέλω να δώσω έμφαση σε τεχνητά που δουλεύουν με πιο απλές ανακτήσεις? Αυτή η επιλογή θα καθορίσει το μήκος του καλαμιού. Ένα πολύ μακρύ καλάμι θα μας δυσκολέψει στις ζωηρές πλεύσεις και μπορεί να μας κουράσει σύντομα. Άρα λοιπόν ίσως ένα καλάμι 2,70 έως 2,90 μέτρα να είναι πιο κατάλληλο. Στη συνέχεια πρέπει να αποφασίσουμε το budget μας. Ο καθένας έχει διαφορετικό προϋπολογισμό. Αν θέλεις ένα εξειδικευμένο καλάμι πρέπει να ξέρεις ότι κοστίζει, γι' αυτό τα ακριβά καλάμια απευθύνονται κυρίως σε όσους ξέρουν τι θέλουν. Συνοψίζοντας, οι ερωτήσεις που πρέπει να κάνεις στον εαυτό σου είναι τι θέλω να ψαρέψω, πού θέλω να ψαρέψω, με τι καιρούς θέλω να ψαρέψω, με τι είδους τεχνητά θέλω να ψαρέψω, με ποιον τρόπο θέλω να ψαρέψω και να δουλέψω αυτά τα τεχνητά, ποιο είναι το fishing style μου και τέλος πόσα χρήματα είμαι διατεθειμένος να ξοδέψω. Αυτό ήταν το βίντεο παιδιά, ελπίζω να σας βοήθησε και να σας έλυσε κάποιες απορίες και να σας έδωσε έναν γενικό τρόπο σκέψης για το πώς να προσεγγίσετε την αγορά εξοπλισμού. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε και τα λέμε στο επόμενο βίντεο πολύ σύντομα ελπίζω.